Μετάφραση, πάμε λιγάκι όλοι. Κάνε zoom. Μήπως δεν έχετε φωνή, κύριε? Μήπως χάθηκε η φωνή σας? Πρέπει να τραβήξω την παρασκήνια. Για πάμε. Πάμε ένα κομματάκι. Πάμε ένα κομματάκι. Κάτσε κανονικά να μην κουραστήσω. Έτσι το κάνω. Βάλτο, δυνάμωσέ του και τα μπασάκια λίγο και τα πρέματα του. Τώρα
στέγνωσος. Να σε κάνω τέρι μου. Είμαι εργάτης τιμημένος όπως όλοι οι εργάτες και τεχνίτης ακουσμένος ο Χαμαναμάνο πλέονταν στη δουλειά και τεχνίτης ακουσμένος ο Χαμαναμάνο πλέονταν στη δουλειά. Σκέτσα και καμώματα να με παίρνεις θα μου κάνεις ο Χαμαναμάνο σκέτσα και καμώματα. Θα μου τηγανίζεις ψάρια με πατσάλια σκορδάνια θα γλετούμε όλα τα βράδια ο Χαμαναμάνο με ρετσίνα και φίλια θα γλετούμε όλα τα βράδια ο Χαμαναμάνο με ρετσίνα και φίλια. Η Ελένη ζωντογύρα δεν έχει κακομοίρα ένα καιρό αντράκι η καημένη δεν αντέχει κάθε βράδυ αν στενάζει για το σώμα φλόγες βγάζει μέρα είναι δεν ταιριάζει καιρός να την αγκαλιάζει. Ξεπότισε και λέγει την άκαμο κι όλο κλαίει ο Μανάβης τη λυπάται κάθε βράδυ τη θυμάται κι ο Μπακάλης αν περνάει στέκει τη παρηγοράει έτσι το θέλε η μοίρα πρέπει να σε ζωντοκύρα. Ετοιμαζόμαστε. Πρέπει να είχαμε κάνει ένα ρεπορτάζ. Κάποια στιγμή είχαμε κάνει. Και ψαρεύεις καλαβράκια και παλιόπουλα μαυράκια. Το καλάμι της στο χέρι κι όλη νύχτα στο καρτερί περιμένει να τσιμπήσει το καλάμι να κουνήσει. Και ένας κεφάλος βαρμάτος όμορφος και κοτσοράτος της Βαρβάρας το τσιμπάει, το καλάμι της κουνάει. Μα η Βαρβάρα δεν τα κάνει, τον αγίστρωσε τον πιάνει. Τον κρατάει στα δυο της χέρια και λιγώνε τα γελιά.
Όχι, δεν με είπα τίποτα. Το μετερλίδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βάρκα. Βάρκα, πατέκουκέτε. Πώς πας, δεν καλά σε βλέπω. Σούπερ και κάτω. Εντάξει, τι γίνεται. Ποιος είναι στην καλά. Εκτός από τη συλλογή, καλά προϊόντα και καλά σταματήσαμε στα Γιάννα, μοιάζει εδώ με φίλους την κυρία Κωνσταντιάδη. Τι κάνετε. Είσαι καλά. Τι κάνετε. Εμένα δεν θα μου πεις. Τι κάνεις, καλώς ήρθατε. Πού ήταν, πόσο καταφέρεις αγάπη μου. Έχει και δεύτερο. Ναι, εννοείται. Τι κάνετε. Άρνε, τι γίνεται. Όλα καλά. Σας βρήκαμε. Ναι, δεν θα γίνει Σταύρος. Να σου πω, το γνωρίζεις? Έλα να σε συστήσω. Μόνο που ήταν πιο όμορφος. Αλήθεια. Μάγκε μου. Λοιπόν, ο Τάκης είναι ξάδερφος της Σουζάνας, είναι φίλος και θα γίνουμε συνεργάτες τώρα στο σπόριο, είναι λοιπόν προϊόν του εξωτερικού. Και θέλει να γίνει μια κουβέντα γιατί στη μας κάτι
Τι γίνεται, χαίρομαι πολύ. Είστε καλά, τι λέει, καλά. Ναι. Από την Κηφισιά όταν είχατε κάνει τον Καλύτερος, ναι. Ρεπόρτερ των Ιωαννίνων. Όλα καλά. Και πας Πώς πάτε, μαθαίνω καταπληκτικά. Πάμε έξω. Και το βιβλιοπωλείο της πόλης μας, ο Αναγνώστης. Είναι μια παρουσία ενός λευκόματος, βιβλίου μαγειρικής, το οποίο είδατε στην είσοδο, το οποίο έχει γράψει ο Νίκος Φωτιάδης, εξάριστα μου. Υποτίτλο «Μουσικός περίδρομος, ένα ταξίδι στις γεύσεις του ρεμπέτικου και της παράδοσης». Ήδη από τον τίτλο δηλαδή καταλαβαίνουμε το που κινείται το βιβλίο. Από τη μεριά μου θα ήθελα να κάνω μόνο μια μικρή παρατήρηση. Πρέπει να ευχαριστήσουμε και το Γραφείο Κέντρο Ιωαννίνων για την αίθουσα. Μας δίνει μια πολύ ωραία αίθουσα. Η ιστορία του γραπτού κινήματος είναι συνυφασμένη με την πολιτιστική παράδοση και τα έργα πολιτισμού, όπως και ο πολιτισμός μας υπενθυμίζει πάντα ότι είναι προϊόν εργαζομένων και εργατών. Ίσως στα χρόνια της ευημερίας το ξεχάσαμε αυτό και πιθανόν να πρέπει να ξαναβρούμε το νήμα για να ξαναφέρουμε κοντά την εργασία με τον πολιτισμό, όπως είναι και η σωστή σειρά. Το βιβλίο θα ακούσετε πράγματα, προφανώς μιλάει για μουσικές, από τη μουσική μας παράδοση και για φαγητά, αφού έχουμε ένα συγγραφέα σεφ. Δύο μόνο βιογραφικά για τον Νίκο Φωτιάδη, για όσους δεν το γνωρίζουν. Γεννήθηκε στην Καβάλα το 1962, εργάζεται στις κουζίνες επί 38 χρόνια, έχει πολλές βραβεύσεις από αυτές που καταξιώνουν έναν σεφ στο χώρο και έχει γράψει επίσης με τον Αλέξανδρο Γιώτη το βιβλίο «Ελιά και Ρέζη, Αρχαία Ελλάδα και Αρχαία Κίνα» στο ίδιο τραπέζι το 2009. Να περάσουμε γρήγορα στην εκδήλωση αρχικά στις παρουσιάσεις. Θα μιλήσει πρώτος εκ δεξιών μου ο φίλος ο Ευάγγελος Αυδίκος, είναι καθηγητής λογογραφίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, Ηπειρώτης, και στη συνέχεια ο Γιώργος ο Κοκόνης, καθηγητής, φίλος επίσης, καθηγητής μουσικολογίας του Ηπειρού. Δεν είναι Ηπειρώτης, αλλά έχει γίνει Ηπειρώτης πολλά χρόνια τώρα. Βαγγέλη. Λοιπόν, καλησπέρα. Είναι πολύ καλή στιγμή, η συγκυρία που μιλάμε για ένα βιβλίο τέτοιο στο Εργατικό Κέντρο και ένας από τους διοργανωτές είναι και ένα σωματείο εργαζομένων. Το λέω γιατί ουσιαστικά ένα βιβλίο που θα δείτε, που θα πω εγώ τουλάχιστον, είναι ένα βιβλίο για τον εργατικό πολιτισμό, για τον λαϊκό πολιτισμό της εργατιάς. Πολλές φορές θα τα πούμε με τη σειρά. Βεβαίως, επειδή είναι μεγάλο το χρονικό διάστημα, τα τραγούδια αποτυπώνουν μια ιστορική περίοδο και δεν μπορούμε να τα βάλουμε μόνο μαζί, έτσι. Μια δεύτερη παρατήρηση θα ήθελα ότι να πω πως το 2009 κυκλοφόρησε το βιβλίο «Εισαγωγή στις σπουδές του λαϊκού πολιτισμού». Εκεί για πρώτη φορά περιέλαβε και το τραγούδι «Τη Βαρβάρα». Θα τη δείτε. Μιλώντας για το πώς ο λαϊκός πολιτισμός χρησιμοποιήθηκε από το φασισμό για να διαμορφώσει ένα κλίμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, απαγορεύοντας πράγματα που ήταν αντίθετα προς τον τρίτο ελληνικό πολιτισμό που ήθελε μεταξύ τότε να δημιουργήσει. Αρχίζω με ένα παράδειγμα από τον Ηλία Πετρόπουλο. Έναν σπουδαίο κατ' εμέ, αλλά και για πολλούς μελετητή, που λέει: ο Νίκος Καρούζος, ο γνωστός ποιητής, πάντα με βοήθευε με την ποίησή του και με το λέγειν του. Τον παρακολουθούσα στις ταβέρνες, όπου άρχιζε τη μυσταγωγία της νύχτας με μια καυτή φασολάδα. Ο Καρούζος είναι ένας σοφός, που όχι ζει με ελληνικό τρόπο, αλλά γνωρίζει γιατί ζει με ελληνικό τρόπο. Ο Ηλίας ο Παπαδημητρακόπουλος, φίλος του, και αν δεν κάνω λάθος, από ό,τι μου έλεγε η γυναίκα του, η Μέρη Κουκουλέ, και σύναυρος,
πεζογράφος, φρονεί ότι ο ύπολος και ακήρυκτος πόλεμος των νεοελλήνων κατά της Ελλάδος είναι καταστρεπτικός πόλεμος στη μακροχρόνια ιστορία της χώρας. Η χώρα μας μαστίζεται από μια πολιτιστική κρίση. Η χώρα μπαίνει τώρα, έλεγε ο Ηλίας Πετρόπουλος, στη χειρότερη φάση αυτής της κρίσης. Ο λαός ευθύνεται εν μέρει για την κρίση. Το μεγαλύτερο ποσοστό της ευθύνης το έχει και το κατέχει το κράτος, όπως εκφράζεται από τους άπειους πολιτικάντιδες, όπως έλεγε ο Ηλίας Πετρόπουλος. Αυτά λοιπόν τα έλεγε πριν μερικά χρόνια ένας ανατρεπτικός λαογράφος, διανοούμενος, που ανέδειξε τη σημασία όσων θεωρούνταν ταπεινά πράγματα. Μπορεί ο αναγνώστης στο κειμένο του να συμφωνήσει ή να διαφωνήσει με όσα γράφει. Δεν μπορεί όμως να μην του αναγνωρίσει τη γενναιότητα να διατυπώνει τις απόψεις του χωρίς περικοκλάδες. Ο Πετρόπουλος ασχολήθηκε με τον πολιτισμό των ανθρώπων της πόλης, με τα κατώτερα κοινωνικά στρώματα. Συχνά με το λούμπερ προλεταριάτο, για να χρησιμοποιήσω έναν όρο που παλιότερα τον συνηθίζαμε, τον χρησιμοποιήσαμε συχνά. Με τα ρεμπέτικα και την ερωτική συμπεριφορά ασχολήθηκε όσων εξέφραζαν το πολιτισμικό ύφος αυτής της κοινωνικής ομάδας. Ο Νίκος Φωτιάδης, για να έρθουμε στον συγγραφέα του βιβλίου που παρουσιάζουμε σήμερα, φαίνεται, συνειδητά ή ασυνείδητα δεν έχει σημασία, πως μεταφέρει την οπτική του Πετρόπουλου στο βιβλίο του. Έχοντας ως αφετηρία την ιδιότητα του αρχιμάγειρα, του ανθρώπου που ασχολείται με τις γευστικές ειδονές, συναντά τα ρεμπέτικα και τα λαϊκά τραγούδια για να ανασυγκροτήσει την ενότητα ανάμεσα στο τραγούδι, το φαγητό και την πολιτισμική συμπεριφορά. Έχει βαθύτατη την πεποίθηση πως ο πολιτισμός είναι μια ολότητα και αυτόν τον στόχο υπηρετεί το βιβλίο του, μόνο που από πρώτη ματιά κάποιος απρόσεκτος αναγνώστης θα μπορούσε να διολυστήσει στον πειρασμό να το ταξινομήσει στους οδηγούς μαγειρικής. Μέγα ολίσθημα, αν συνέβαινε κάτι τέτοιο. Το βιβλίο του Φωτιάδη είναι μια πρόταση για να ανακαλύψουμε τους εαυτούς μας. Τη σπουδαιότητα της πολιτισμικής μας κληρονομιάς που παρασύρθηκε από τις νεροσυρμές μιας επίπλαστης νεωτερικότητας, η οποία απαξίωνε τη γνώση αιώνων, προωθώντας τη φαινομενολογία του οπτικού πολιτισμού, ας μου επιτραπεί η υπέρβαση στη φράση. Ήγου πουλούσε με άλλα πολλάκις φύκια για μετακλητές κορδέλες. Επικαλούμε την προσωπική μου μαρτυρία, αλλά και το μαρτύριο, κάθε φορά που βρίσκομαι μπροστά σε έναν κατάλογο σε εστιατόριο. Τα ονόματα των εδεσμάτων με ταξιδεύουν σε εξωτικές χώρες ή σε συνδυασμό πολιτισμικών δανείων όσον αφορά την ονοματολογία των προσφερωμένων. Η αμηχανία μου όμως μεγαλώνει, μια και αδυνατό να ταυτοποιήσω τα εντυπωσιακά ονόματα με οικίες γνώσεις και συνταγές. Και έτσι επιλέγω τυχαία ή εμπιστεύομαι τις προτάσεις των σερβιτόρων ή τέλος πάντων το πιο εντυπωσιακό για να εντυπωσιάσω ότι τέλος πάντων δεν είμαι χωριάτης, δεν είμαι βλάκος. Ενδεχομένως κάποιος θα μπορούσε να ρυθμίσει σε αυτή την αμηχανία μια κοσμοπολίτικη κλειστοφοβία. Προφανώς δεν υπηρεσούμε την εθνική καθαρότητα της διαιτητικής διατροφής. Επισημαίνω τη διάσταση ανάμεσα στην ονοματολογία και την προσδοκία. Τέτοια διάσταση δεν υπήρχε στη σκέψη των εξορίστων του Εστράτη όταν δοξολογούσαν τη φασουλάδα, αποκαλώντας την τον Φαγιόν Μαργαριτάρη και έτσι να συμφωνήσουν και με τον Καρούζο, τον ποιητή, και με τον Ηλία Πετρόπουλο. Είναι η εξοικείωση με τη μορφή, αλλά και οι μνήμες, οικογενειακές, προσωπικές και πολιτισμικές, για το ρόλο της φασουλάδας στη διατροφή, την επιβίωση, αλλά και τη συνοχή της οικογένειας. Λιτό μεν έδεσμα, πλούσιο όμως σε πρωτεΐνες, άμυλο και βιταμίνες. Το κρέας των φτωχών. Αχ, φασουλάδα, την οστιμάδα και τα λοιπά των οσπρίων είσαι αντίκα, ξεπερνάς λοιπόν τον Φαγιόν Μαργαριτάρη κτλ. Το βιβλίο του Φωτιάδη, που φέρει τον υπενικτικό τίτλο «Μουσικός περίδρομος», είναι μια περιήγηση στην ιστορία της διατροφής και όχι μόνο μέσα από τα τραγούδια. Είναι μια αποτύπωση του ήθους του λαϊκού πολιτισμού, όπως ανεκνεύεται στα ρεμπέτικα και τα λαϊκά τραγούδια. Αποδεικνύει τη βαθύτατη και ουσιαστική σχέση του λαϊκού ανθρώπου με τη φύση, με το περιβάλλον του που αποτελεί αφετηρία έμπνευσης.
Τα υλικά για την παρασκευή φαγητού, αλλά και τα εδέσματα αποτελούν πηγή έμπνευσης για τη συμβολική έκφραση των προτύπων ομορφιάς. Ή σαφράτη, σαφρατζόλα, το άκουγα τώρα. Λοιπόν, και επειδή μάλλον θα γράψω ένα κείμενο την Τρίτη στην Εφημερίδα των Συντακτών και προβληματίζουμε αν πρέπει να είναι ή σαφράτη, σαφρατζόλα για να δημιουργήσω συνθήκες θα δούμε τώρα. Η σαφράτη σαφρατζόλα λέει, σαν το χάσικο ψωμί, όποιος σε κοιτάζει εσένα, τον εζουσόμουν η καημή. Σαν θυμούμε βρε μικρό μου τη γλυκιά σου ευωδιά, θέλω πάλι στο πλευρό μου να σε νιώσω μια βραδιά. Άσπρη κάτασπρη κοπέλα, τον καημό σου δεν βαστώ, μες στο σπίτι ξανά έλα και δεν ταγιαντώ, δεν αντέχω. Έλα τέλος. Στο τραγούδι αυτό λοιπόν, το διάβασα για να συνοηθούμε, υπάρχουν δύο συγκεκριμένα γνωρίσματα του λαϊκού προτύπου ομορφιάς. Είναι η λευκότητα, αλλά και η καμπυλότητα, οι καμπύλες της γυναίκας. Το άσπρο γοητεύει τη λαϊκή φαντασία που όταν συνδυάζεται με τη φρατζόλα, συχνά η φαντασίωση πολλών ανθρώπων παλιότερα, παράγει εντυπωσιακά αισθητικά αποτελέσματα, υποδαβλίζοντας την ανθρωποφαγική τάση που είναι τακτική στην ερωτική διαδικασία. Να σας πω, καταλάβετε ότι στην σεξουαλικά ερωτικά είναι μια πράξη ανθρωποφαγίας. Και νομίζω ότι η φρατζόλα εξυπηρετεί αυτό το στόχο. Η μορφιά και η ερωτική συμπεριφράση αναπαριστάται με όρους διατροφικούς αλλά και με τη δύναμη της μεταφοράς που έχουν τα υλικά. Μάτια σαν τα κάστανα, με έβαλα στα βάσανα, τραγουδάει ερωτευμένος. Το κάστανο με τη στριπνάδα τώρα και τη μορφή του κύκλου γίνεται το σύμβολο των ιδιωτών ματιών στη γυναικεία μορφιά. Άμα δείτε, υπάρχουν εκπληκτικά τραγούδια ερωτικά. Είχα ασχοληθεί στην Κρήτη και εδώ, που πραγματικά αναδεικνύει τη σπουδαιότητα της ποιητικής έμπνευσης, της λαϊκής ποιητικής έμπνευσης. Και χτες ήμουνα προχτές με τον φίλο μου τον Παντελή τον Μπουκάλα, ο οποίος έβγαλε το πρώτο βιβλίο μιας 16ης τόμων για το δημοτικό τραγούδι, όπου δείχνεται η σπουδαιότητα αυτού του είδους και που τα ραμπέδικα πολλές φορές επικοινωνούν, χρησιμοποιούν τα ίδια μοτίβα ομορφιάς. Εξάλλου το τραγούδι «Ο Γιαωτάς» αποδεικνύει τη βαθιά γνώση του λαϊκού δημιουργού για την πολυδιάστατη συμβολική έκφραση και λειτουργία του γιαουρτιού. Πρόκειται για ένα απλό έδεσμα, που ωστόσο η κοινωνική πραγματικότητα το αναδεικνύει σε πολυφωνικό μέσο έκφρασης. Όλες με φωνάζουν, με κρυφοκοιτάζουν και η νιά θέλει φευκότατο και η χείρα νοστιμότατο. Ο λέλος το χωριάτικο και ο γέρος το παγιάτικο. Και η ζωντοχείρα που πονά, λαχτάρα έχει στα ξινά. Και οι ελεύθερες ορθά κοφτά, αντί γιαούρτι, γιαουρτιά. Γιαουρτά θέλουν τον γιαούρτι, έχω μάνα μου, ομορφιά, σουλτάνα μου, λίγο να δοκιμάσει και τότε καθημερινώς θα άρχισε η μικρούλα μου πότε να αδειάζει τον κεσέ και πότε την τσεπούλα μου. Προσέξτε τώρα πώς παίζει ο δημιουργός. Συνδέει ένα προϊόν της διατροφικής αλυσίδας, ιδίως των φτωχότερων, σε αφηγηματικό μοτίβο για την πολλαπλή ανάγνωσή του σε σχέση με την ηλικία. Η ηλικία, το φύλο, η κοινωνική κατάσταση, η ερωτική διάθεση. Έτσι, με μαεστρία ο λαϊκός δημιουργός κινείται με άνεση σε πολλαπλά επίπεδα, αποκαλύπτοντας τη βαθιά γνώση της ψυχολογίας καθώς και των αντιλήψεων ηλικιών, κοινωνικών φύλων και τάξεων. Το φαγητό λοιπόν, αλλά και η ρόλη στην παρασκευή και προσφορά του φαγητού αναδεικνύουν την έμφυλη διάσταση αυτής της διαδικασίας, στα όρια της οποίας συγκρούνται οι παραδοσιακές αντιλήψεις με τις ανατρεπτικές, τις νεωτερικές. Η γυναίκα μαγειρής είναι ένας παραδοσιακός ρόλος που μαγνητίζει πολλές τάξεις, καθώς θεωρούν πως αποτελεί την κατάλληλη βάση για ένα επιτυχημένο για αυτό το γάμο. Αυτό σημαίνει και στο τραγούδι. Όταν περνώ για να σε δω, αχ, πώς με βασανίζεις. Έχεις και φτέδες στη φωτιά, αχ, κατηρίνα μου γλυκιά και γλυκοτικανίζεις. Νομίζω όλοι λέμε, αλλά μάθαμε, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό, πως ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Σε αυτή την περίπτωση, η ιδιότητα της μαγείρισας αποτελεί την αφόρμηση
για τον τίμιο και εργαζόμενο νέο του τραγουδιού που θέλει να στήσει ένα σπιτικό όπου η μαγειρική και ο έρωτας θα είναι οι άξονες μιας ευτυχισμένης ζωής. Αχ, 100 δραχμές τη μέρα παίρνω τζιβαέρι μου, πες της μάνας σου πως σε θέλω, αμάν, να σε κάνω τέρι μου. Θα σου χτίσω ένα σπίτι γύρω με σκαλώματα, να ανεβαίνεις να μου κάνεις σκέρτσα και καμώματα. Θα μου τηγανίζεις ψάρια με πατζάρια σκουρδαλιά, θα γλυντούμε όλα τα βράδια με ρετσίνα και φιλιά. Σε αυτή την λοιπόν τη συγκεκριμένη αναπαράσταση των παραδοσιακών σχέσεων αντιπαρατίθεται μια άλλη ζωή που για εκείνη την εποχή ήταν οικία κυρίως στον κύκλο όσων βρίσκονταν στα κράσπεδα των αποδεκτών κοινωνικών προτύπων. Ο άντρας αυτής της ομάδας γνωρίζει καλά πως το ερωτικό παιχνίδι είναι ρευστό. Έχει καλές προθέσεις κουβάλλοντας συστατικά διατροφικά υλικά της ζωής, μαζί μου θα έχω παστούρμα, ούζο, κρασί και μπαγλαμά. Ωστόσο δεν θα ανοιχτεί καμιά παρασπονδία και αν έχεις άλλον σεβδαλί, κανένα μόρτι, μπελαλί, απειλή, είναι ο τύπος του μάγκα που ατυπώθηκε και στην κοινή, την είδαμε στον νεορεαλισμό του Κακογιάννη, στη Στέλλα κτλ. Αυτά ακριβώς τα πρότυπα έχουν αποτυπωθεί σε αυτή την εποχή, σε αυτόν τον κινηματογράφο. Είσαι ο μάγκας, είσαι μια κότα παρδαλή, μια κότα φαντασμένη και για την ξένη τη φωλιά ψοφάς ξεμυαλισμένη. Πότε αλλιώς και πότε έτσι βρίσκω άδειο το κοτέτσι. Πήρα τα μυαλά σου αέρα και μου σήκουσες παντιέρα. Θα σου κόψω τα φτερά με μια ψαλίδα τόση, άμα δεν κάτσεις φρόνημα και άμα δεν βάλεις γνώση. Αυτή η μαγιά συχνά γίνεται οργή εναντίον της γυναίκας. Ωστόσο, κάποιες φορές αποτελεί αφορμή για γελιοποίηση της καυχησιολογίας. Το υπερφύλλο αρσενικό που διαφημίζει τις επιτυχίες του, είμαι κόκορας και φάτος ζωηρός και κοτσονάτος, αποδομείται από τον εξωτερικό παρατηρητή του τραγουδιού που τα απαντάει ως εξής. Χτίζεις κόκορα παλάτια με τη σκέψη με τα μάτια. Αν κρατάνε τα φτερά σου, τότε κούνα την ουρά σου. Πέρα από αυτά, στα τραγούδια αυτά αναδεικνύεται η γυναίκα αυτού του συγκεκριμένου κύκλου. Είναι ανεξάρτητη, με αίσθηση της θηλυκότητάς της που τη χρησιμοποιεί ως όπλο επαγγελματικής επιτυχίας. Η πιο καλή γκαρσόνα είμαι εγώ, γιατί με τέχνη όλους τους κερνώ και όταν αρχίζω τις γλυκές ματιές, τότε μεθάνε όλοι 2 φορές. Ακόμη είναι επιθετική. Γίνεται κυνηγός ανατρέποντας τα παραδοσιακά στερεότυπα στο ερωτικό παιχνίδι και αυτό είναι η Βαρβάρα. Πηγαίνει στη γλυφάδα, στείνει τα παραγάδια της και πιάνει έναν κέφαλο βαρβάτο, όμορφο και κοτσονάτο. Της Βαρβάρας το τσιμπάει, το καλάμι του κουνάει. Είναι φιλίδωνη και αντισημαντική. Εγώ με όλους παίζω κόρτε και γελώ. Και έτσι περνάω από τον ωραίο μου καιρό. Με τα μάτια μου, με μια ματιά μου μένουν όλοι σαν γαζί, ξοδεύουν χρήμα για να μου φιλεί. Αχ, μπαρμπουνάρα μου, νέοι γέροι ψιθυρίζουν, τα μαύρα μάτια σου την καρδιά ρείζουν. Λοιπόν, να πηγαίνω με το αυτοκίνητο θέλει, έτσι μου αρέσει να γλυντάω τη ζωή, δεν δίνω διάρα, ο κόσμος τι θα πει. Αδιαφορεί λοιπόν για τον παραδοσιακό της ρόλο, εγκαταλείποντας τη συζυγική στέγη, σέρνοντας τον άντρα της από τη μύτη. Λοιπόν, τα ρεμπέτικα, ειδικά της προπολεμικής περίοδου, απεικονίζουν μια ελευθερότητα στις ερωτικές σχέσεις, με ανατροπή των ρόλων και πρωτίστως με έναν πανηδονισμό που εδράζεται στη συνειδητοποίηση πως η ζωή είναι σύντομη. Βάλε να τα πιούμε. Τώρα που γλεντούμε, τον Τονιά τον ψεύτη, μια φορά τον ζούμε. Ουσιαστικά, μιλάμε, αν προχωρούσαμε, θα σταματάω τώρα γιατί δεν θέλω καταχρηστώ την καλοσύνη σας, να μην σας κουράσω, θα μπορούσα να κάνω πολλές τομές. Δεν είναι ένας πολιτισμός, είναι διάφορες εποχές. Αυτό όμως που είναι πάνω απ' όλα είναι μια λιτότητα, είναι μια οπτική όπου αυτό που οργανώνει τη ζωή δεν είναι τα πλούτη και οι ανέσεις. Η μόνη τους έννοια σε αυτά τα τραγούδια είναι η ειδονή. Από την αίσθηση πως τα μέλη της ομάδας ζουν, πίνουν κρασί, ερωτεύονται. Αυτή είναι η ουσία για αυτούς. Δεν είναι οι παράδες. Είναι και κάποιες βασικές αξίες. Τα φαγητά, οι μεζέδες, όλα αυτά που πλαισιώνουν
αποτελούν πλαισιωτικό παράγοντα για τη μεγάλη σημασία που δίνεται σε αυτά τα τραγούδια, που είναι η ίδια η ζωή, η χαρά, το γλέντι, η αίσθηση πως είμαστε περαστικοί σε αυτόν τον κόσμο. Και σε αυτό το επίπεδο τα ρεμπέτικα συναντιούνται με το δημοτικό τραγούδι. Δέστε τα υπηρώτικα τραγούδια. Ακόμα δέστε και τα μυρολόγια της Μάνης. Είναι η βαθιά συνείδηση πως σε αυτόν τον κόσμο είμαστε περαστικοί, συνεπώς ας το γλεντήσουμε και άστα να πάνε στο διάολο. Όχι εμείς, τα βάσανα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να ευχαριστήσουμε τον Βαγγέλη Αβδίκο, από τον οποίο περιμένουμε και το παρουσιάσει το κοινό του μυθιστόρημα από την δεκαετία του 40, η αφόρμηση στην Παρέβαζα. Τώρα να μας μιλήσει ο Γιώργος Κοκκόλης, όπως είπαμε, καθηγητής μουσικολογίας στο ΤΕΙΠΕΡΟ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος που μετά από πολλά χρόνια είμαι σε αυτόν τον χώρο, τον οποίο επισκέφτηκα για πρώτη φορά όταν εγκαταστάθηκα μόνιμα στα Γιάενα, στις αρχές της δεκαετίας του 90. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Νίκο Φωτιάδη, όμως πρέπει να ευχαριστήσω τον Βασίλη Ευαγγέλου, ο οποίος νομίζω δική του ήταν η ιδέα να με προτείνει να μιλήσω για τον Νίκο. Τον Νίκο δεν τον ξέρω. Είμαστε κατά κάποιο τρόπο συντοπίτες, μιας και εγώ είμαι Σεραίος και αυτός Καβαλιώτης. Και μια ζωή εμείς Σεραίοι σας λέγαμε ψαροκασέλες, γιατί μας έλειπαν τα ψάρια μάλλον. Εμένα η μνήμη μου είναι, οι εμπειρίες μου είναι οδυνηρές με τα ψάρια, γιατί τρώγαμε μια ζωή μόνο λιμνίσια στις Σέρρες. Τώρα όμως μετά τα τελευταία χρόνια που έχω εγκατασταθεί και στην Άρτα, Νίκο, απολαμβάνω υψηλής ποιότητας ψάρι, τον αμβρακικό και πολύ καλά μαγειρεμένο. Δεν τρως τσίνες από τα γέμματα. Δεν έχει τσίνες τώρα, δεν είναι τώρα. Δεν έχει τώρα τσίνες. Ως ερωτικός μετανάστης, σε προσέχουμε. Ακριβώς. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ με την ανάγνωση αυτού του βιβλίου και είναι αλήθεια ότι σε έναν βαθμό μπερδεύτηκα, δεν ήξερα εάν τελικά πρέπει να ακολουθήσω τα τραγούδια για να βρω τις συνταγές ή το ανάποδο. Πάντως η αλήθεια είναι ότι το βιβλίο αυτό ασφαλώς έχει μια πρωτοτυπία και όπως είπε και ο φίλος Βαγγέλης, δεν είναι ένα ανθολόγιο με συνταγές. Δεν θέλω να επεκταθώ σε όλα αυτά τα πολύ σημαντικά που είπε ο Βαγγέλης, απλώς θέλω να κάνω κι εγώ από τη δική μου πλευρά, την πλευρά του μουσικολόγου, μια παρατήρηση, γενικά μιας και μιλάμε για το ρεμπέτικο, και να πω ότι δεν είναι σήμερα ούτε η ώρα, ούτε ο χώρος να συζητήσουμε γι' αυτό, απλώς θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι το ρεμπέτικο, να μην ξεχνάμε ότι πάρα πολλές φορές το συζητάμε μέσα από μια μεγάλη βιβλιογραφία, από ένα μεγάλο σώμα ρητορικών λογίων. Και θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί, δηλαδή μέσα από έναν καθρέφτη στην ουσία το βλέπουμε πάντα. Είναι στενή η σχέση της μουσικής με το φαγητό και ακόμα στενότερη είναι η σχέση της με το ποτό. Ας μην ξεχνάμε και το χορό, αλλά θα τον ξεχάσουμε λίγο σήμερα. Φαγητό λοιπόν και ποτό είναι συχνότατα αναπόσπαστα κομμάτια της επιτελεστικής, όπως λέμε, διαδικασίας, του τρόπου δηλαδή με τον οποίο η μουσική παράγεται και λειτουργεί ως αλληλόδραση ανάμεσα στους μουσικούς και το κοινό τους. Αυτός ο τρόπος είναι στην ουσία η πεμπτουσία της μουσικής, αλλά και της μαγειρικής. Γι' αυτό και δεν μπορώ εγώ να καταφέρω τα κριτικά γαρδουμπάκια χρησιμοποιώντας μόνο το βιβλίο. Πρέπει να βρω και τον τρόπο. Το κοινό τραπέζι είναι κατεξοχήν τόπος κοινωνικότητας, όπου οι άνθρωποι δεν συμβρίσκονται απλώς, αλλά συγκλίνουν και συγκλίνονται, ας μου επιτραπεί αυτή η φιλολογική αυθαιρεσία, σε ένα πεδίο με κοινές συντεταγμένες, προκειμένου να μετρηθούν
να αναμετρηθούν και σίγουρα για να καθαρθούν. Μιλάω εδώ για το κοινό τραπέζι όπως το συναντήσαμε στο δημοτικό τραγούδι μόνο με φωνές και αργότερα και με όργανα. Έχουμε ακόμα τέτοιες εκφράσεις στην Ήπειρο. Οι πάσης φύσεως τελετουργίες από τα βάθη του χρόνου χρησιμοποιούν τους καρπούς, το κρασί, το κρέας ή το λάδι για να συγκροτηθούν σε πολύπλοκα συστήματα προσχώρησης στην αντίληψη του κόσμου και στη διαχείριση των υπαρξιακών ερωτηματικών. Αναφέρθηκε και ο Βαγγέλης αυτό πριν. Ακόμα και στη σημερινή εποχή, εκεί που τα σύμβολα χλωμιάζουν, επιβιώνει πάντα κάτι από την μυστική άβρα της τελετουργίας που είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη μυσταγωγία της μουσικής και του φαγητού. Τα δύο μαζί συγκατοικούν άλλωστε σε μια μεστή και εύβυχη λέξη, το γλέντι, όπου και όπως αυτό προκύπτει, οργανωμένα ή αυθόρμητα, στην ύπαιθρο ή στο άστι, μέσα ή έξω, οριοθετεί μείζονες πυρήνες κοινωνικότητας με υπερτοπική πολλές φορές ακτινοβολία. Τέτοιοι τόποι, μυθικοί για τους ρέκτες της αστικής λαϊκής μουσικής, είναι, όπως μας λένε οι πηγές, τα καφέ αμάν, μετά οι καφενέδες και μετά οι ταβέρνες, όπου παίρνει μορφή το μουσικό είδος που εμπνέει τον Νίκο Φωτιάδη για τη συγγραφή του βιβλίου που παρουσιάζουμε σήμερα. Με γερές ρίζες στους ήχους των υπαίθριων γλεντιών του αγροτικού κόσμου, οι κλειστοί αυτοί χώροι είναι χώροι επαγγελματιών, που υποδέχονται ένα ανδρικό κοινό ενημερωμένο και απαιτητικό, προσφέροντας υψηλής ποιότητας εδέσματα, κρασί, ρακί, τσίπουρο και μουσική, ενίοτε και γυναικεία συντροφιά. Αυτής της συνθήκης έχει προηγηθεί το υπαίθριο γλέντι των παραδοσιακών πανηγυριών, από όπου στο βιβλίο ο Νίκος αντλεί κάποια μουσικά παραδείγματα, όπου εκεί με τα ψητά, τα ποτά και τη μουσική να συνέχονται σε ένα αυστηρό τελετουργικό. Οι εξελίξεις στον αστικό χώρο, όπου το γλέντι περνάει στο μέσα χώρο, θα αποβάλουν βαθμιδών πολλά από τα τυπικά στοιχεία αυτής της συνταγής κατ' επιταγή των κοινωνικών μετασχηματισμών. Νέοι δείκτες, markers όπως λέμε, παίρνουν τη θέση των παλιών. Ενίοτε βιαίως, όπως όλα τα ποτά αντικαθίστανται από τον μπόμπα ουίσκι και τα ξηροκάρπια του, στα μαγαζιά του Σκυλάδικου, που άλλωστε έχουν πλέον περάσει και στον εξωτερικό χώρο των σημερινών πανηγυριών. Στα νεοδημοτικά, όπως λέμε, όπου υπάρχει σαφέστατη απώλεια γευστικής εμπειρίας και περνάμε σε νέες εμπειρίες αισθησιακές. Το βιβλίο του Νίκου Φωτιάδη εμπνέεται από τον τόπο της αστικής κυρίως λαϊκής μουσικής, αυτό που γενικότερα ονομάζουμε ρεμπέτικο, και επιχειρεί να τον ζωντανέψει μέσα από το βασικό συστατικό του φαγητού, όπως αυτό εμφαίνεται παραστατικά στους στίχους. Υπογραμμίζω αυτή τη λέξη, γιατί αυτό κοιτάει ο Νίκος. Η μουσική είναι ένα άλλο παραμύθι, κατά τη γνώμη μου, πολύ πιο μπερδεμένο από όσο νομίζουμε, με το δικό της ήθος, το οποίο πολλές φορές ανατρέπει αντιλήψεις και μυθολογίες. Δεν θα αναφερθώ σε αυτό, οπότε ακολουθώ τον Νίκο και τις παραπομπές στους στίχους των τραγουδιών. Το βιβλίο δεν περιορίζεται δηλαδή απλώς σε μια τυπική ανθολόγηση παραπομπών, αλλά ζητά να τους δώσει πραγματιστική υπόσταση μέσα από ένα σύνολο συνταγών. Ως αποτέλεσμα, πίσω από κάθε συνταγή και μουσική αναφορά, φανερώνεται τελικώς το καθολικό πλαίσιο της επιτέλεσης. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό από το βιβλίο. Μέσα από μια οπτική γωνία αναπάντεχη και σίγουρα τόσο παιχνιώδη, αυτό το παιχνιώδες που είναι πάντα παρόν στους λαϊκούς μουσικούς. Σήμερα υπάρχει και μια καινούργια λέξη που οι μουσικοί έχουν επινοήσει, το τζουμ δηλαδή. Όσο παιχνιώδης βέβαια είναι και η ρεμπέτικη κουλτούρα
στην οποία θέλει να ανάγεται. Η γεύση της μουσικής έχει αποτυπωθεί κατά τον συγγραφέα στους στίχους των τραγουδιών, άμεσα ή έμεσα, με κυριολεξίες και μεταφορές. Εκεί καθρεφτίζονται τελικά αντιλήψεις, νοοτροπίες, ιδέες και πεποιθήσεις. Με άλλα λόγια, σύνθετες πολιτισμικές αξίες. Αν πρέπει να κατηγοριοποιήσουμε τις σχετικές αναφορές, θα διακρίνουμε 4 τρόπους περιγραφής του φαγητού και του ποτού. Πρώτον, καταδηλωτικά, όταν το κείμενο δηλαδή παραπέμπει άμεσα σε τροφή στον τίτλο. Μίλησε πριν και ο Βαγγέλης, είσαι αφράτης αφρατζόλα. Εμένα μου ήρθε στο μυαλό το γιαννιώτικο να πάρω την Ξανθούλα που είναι άσπρη και παχιά. Να την έχω το χειμώνα με τα χιόνια τα πολλά. Έτσι. Μια διασκευή στην ουσία του Βαμβακάρη, ποιος έβαλε νέους στίχους σε ένα παλιότερο τραγούδι, το δούμε παρακάτω, ή στην Κακαβιά, των Παπαϊωάννου και Βασιλιάδη, ή στο Αχ Φασουλάδα μου, στο οποίο αναφέρθηκε ο Βαγγέλης, ή επίσης στο Σαλεπάκι. Μπορεί επίσης να παραπέμπει στο σώμα των στίχων. Ανοιχτά παίζει σαρδέλα, του Παπαϊωάννου, η χρυσή παρηγοριά μου είναι το κρασάκι μου, ανώνυμο, η σουπιά και τα καβουράκια του Τσιτσάνι, 2 ψαράκια με λανούρια επίσης ανώνυμο. Επίσης μπορεί να αναφέρεται στον επαγγελματία παραγωγό ή προμηθευτή της τροφής. Οι ψαράδες, ανώνυμο επίσης, ο γιαουρτάς, με προβληματική την τεκμηρίωση για το ποιος είναι πραγματικά ο συνθέτης, έτσι άλλοι λένε ότι είναι ο Μποέμης, τέλος πάντων αυτό δεν είναι της ώρας, καθώς και στην κατανάλωση. Κρασοπίνο, τουτούντα, παστούρμας πάνω στο Κονιαλίδικο, στο Λινάρδο την ταβέρνα, τουτούντα και στην Καρσόνα βέβαια που αναφέρθηκε ο Βαγγέλης πάλι τουτούντα. Σε μια δεύτερη κατηγορία βλέπουμε να υπάρχει στην ουσία η παραπομπή συνδηλωτικά, συνήθως ως μετωνυμία για την αθέατη μαγείρισα. Για μένα η μαγείρισα είναι η αθέατη γυναίκα, που σε εμάς είναι εδώ στα Γιάννενα πίσω από τα τζάμια. Εκεί λοιπόν είναι στην κουζίνα. Το εκεί από το ρεπερτόριο για μένα σε ένα σημαντικό βαθμό είναι η πόλη, η Κωνσταντινούπολη. Ενδεχομένως και η Σμύρνη. Μπαρπαγιανακάκης, ανώνυμο, αμάν Κατερίνα μου, στο όνομα του Τούντα, το αμφισβητούμε λίγο, αν είναι το δικό του. Ή αλλιώς τη γυναίκα ως αντικείμενο του πόθου. Δημητρούλα μου, του Τούντα πάλι, η Μπαρμπουνάρα που είναι η μελωδία που παίρνει ο Βαμβακάρης για την αφράτη φρατζόλα, η Τομπουρλίκα του Τούντα, η Ελένη η Ζωντοχύρα του Γιωβάν Τσαούς, το Μπινταγιάλα που στην ουσία είναι μια πολύ ωραία σουίτα που κάνει με πρωταγωνιστές τους δύο εκπροσώπους των 2 φίλων ο Τούντας. Απόψε θα έρθω, λέει ο άντρας, και μετά την ίδια χρονιά ηχογραφεί απόψε θέλω πια να έρθεις, του λέει αυτή. Και επίσης το Μήλο μου και Μανταρίνι, το οποίο είναι ανώνυμο, όπως και η Κανελόριζα. Τρίτη κατηγορία για μένα, τα σκοπτικά, πάντα με χρήση μετωνυμιών. Ξένης θα θες να παντρευτείς, ανώνυμο, μάλλον αποκριάτικο απτυχίο, η Βαρβάρα, στην οποία αναφερθήκαμε, του Τούντα, είσαι μια κότα παρδαλή, στο όνομα της Νίνου, είμαι κόκορας και φάτος του Τσιτσάνι, του Κυριάκου το Γαϊδούρι, του Μπαγιαντέρα και Μαρίκα η δασκάλα του Τούντα. Μια μελωδία η οποία κατά τη γνώμη μου προκύπτει από μια πολύ μεγάλη μελωδική μήτρα, η οποία μάλλον έχει ρουμάνικες καταγωγές. Προσωπικά έχω εντοπίσει ότι είναι μια χώρα στην οποία χρωστάει τη μελωδία της και το γνωστό τραγούδι Καροτσέρι Τράβα. Τέταρτη κατηγορία, τα αντιθετικά. Όταν η τροφή δεν εννοείται ως απόλαυση, αλλά ως καταναγκασμός. Στα γνωστά τραγούδια με πολιτικό περιεχόμενο του Τσιτσάνι και στην παραλογή το «Μας πήγαν εξορία» που έχει τραγουδήσει στην Αμερική ο Γιώργος Κατσαρός. Παρατηρώντας λοιπόν το υλικό από μια άλλη σκοπιά,
Είναι αξιοσημείωτο το γεγονός ότι στις στιχουργικές αυτές αναφορές υπερτερεί το θαλασσινό στοιχείο. Είναι αλήθεια ότι σε μια ψαροταβέρνα δύσκολα κολλάει το δημοτικό. Ως ηχητική υπόκριση θέλω να πω. Κάτι που μας θυμίζει ότι το ρεπερτόριο αυτό δομήθηκε και λειτουργήσε σε λιμάνια. Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη, Θεσσαλονίκη, Αλεξάνδρεια με λιγότερες αναφορές στη μουσική, αν και έχουμε και εκεί ηχογραφήσεις και παρουσία γνωστών καλλιτεχνών που μετά πηγαίνουν στην Αμερική. Κουζίνα και μουσική λοιπόν αναπτύχθηκαν εκεί μέσα σε ένα ακμάζον πολυπολιτισμικό πλαίσιο όπου η οικονομική ευμάρεια, η όσμωση, η ανταλλαγή αλλά και ο ανταγωνισμός όξυναν τη γνώση, την εμπειρία αλλά και την απέτηση. Αυτά δεν είναι άλλωστε και τα χαρακτηριστικά του Μερακλή, που στο αξιακό του σύστημα το φαγητό, το πιωτό και η μουσική είναι οι βασικοί πυλώνες και που ο ίδιος τελικά, αφού μερακλώσει, μετουσιώνει στο χώρο του. Από εκεί δεν προκύπτει και η φράση «νηστικό αρκούδι δεν χορεύει». Σε εμάς το αρκούδι είναι κυριολεκτικά το μπαλντίμι, όπως λέμε. Στην Ήπειρο εννοώ. Φυσικά, για την πληρέστερη οργάνωση του υλικού, ο συγγραφέας βρίσκει αναφορές και πέρα από τα θαλασσινά και στα κρεατικά, τα λαχανικά και τελειώνει πάρα πολύ γλυκά με τα γλυκά. Το βιβλίο. Οι μουσικές παραπομπές είναι επαρκέστατα τεκμηριωμένες με ιστορικά στοιχεία σε ό,τι αφορά συνθέτες, ερμηνευτές, σχόλια δισκογραφικά αλλά και σχόλια υφολογικά. Είναι πάρα πολύ αξιέπαινο αυτό που κάνει ο Νίκος Φωτιάδης, να δώσει πληροφορίες που βρίσκει μέσα από τη βιβλιογραφία, μέσα από τη δισκογραφία, ένα πολύ θολό τοπίο, το οποίο τελευταίως αρχίζει και ξεδιαλύνεται σιγά σιγά, οπότε μπορούμε να εντοπίσουμε πρώτες εκτελέσεις, δεύτερες, τρίτες εκτελέσεις και κυρίως να αντιληφθούμε το κλίμα και της δημιουργίας, αλλά και να φανταστούμε και το κλίμα της λειτουργίας των τραγουδιών αυτών, πάντα σε συνδυασμό, σε συνάρτηση με το φαγητό και το ποτό. Είτε άμεσα λοιπόν, είτε και κυρίως έμεσα, οι συνταγές μας στέλνουν στα τραγούδια. Και όσο και αν οι προτινόμενες υλοποιήσεις του Νίκου Φωτιάδη είναι σύγχρονες, σημερινές, οι μουσικές παραπομπές του προσδίδουν ένα ιστορικό βάθος. Όμως και τα τραγούδια μας στέλνουν στις συνταγές, αφού σε ένα μεγάλο βαθμό η ακρόασή τους ή το τραγούδισμά τους ενεργοποιεί την γευστική μνήμη. Κυρίως όμως ενεργοποιεί το πολιτισμικό πλαίσιο στο οποίο έστω και νοερά μας προτρέπει να επισκεφτούμε ο Νίκος Φωτιάδης. Εύχομαι καλό τάξιδο το βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κοκκόνη. Τώρα θα μας μιλήσει ο συγγραφέας, ο Νίκος Φωτιάδης. Ελπίζω να μας απαντήσει και στο ερώτημα πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιδέα και η σκέψη. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που έχετε έρθει εδώ. Ευχαριστώ και κάποιους φίλους που έτυχε να είναι στα Γιάννενα, οι οποίοι είναι από το χώρο της δημοσιογραφίας γεύσης. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Την κυρία Δαριώτη, την κυρία Τσιχλάκη, τον κύριο Μαμαλάκη, ο οποίος προλογίζει και το βιβλίο και έχει και μια συνταγή μέσα. Εκλεκτούς συναδέλφους που έχουν έρθει εδώ και θέλω να ξεκινήσω να ευχαριστώ τους οικοδεσπότες μας. Αρχήν βρισκόμαστε στο εργατικό κέντρο. Εγώ έχω παλιές αναμνήσεις από τα Γιάννενα, διότι ήμουν φαντάρος εδώ. Έχω μία σχέση με τα Γιάννενα από το 80 μέχρι σήμερα, πάρα πολύ καλή. Το εργατικό κέντρο, όπως υπόθηκε, είναι ένα σύμβολο για την πόλη εδώ. Εμένα την εποχή εκείνη με στήριξε όντας ξένος. Και για τους γεννιώτες το ξένος είναι όσοι δεν είναι από εδώ. Ο ερωτικός μας μετανάστης ξέρει πολύ καλά τι έχει τραβήξει μέχρι να ενσωματωθεί. Λοιπόν, είναι μια κλειστή κοινωνία. Ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν για τη διάθεση της αίθουσας.
σε αυτό τον ιστορικό χώρο. Επίσης, ο ένας από τους οργανωτές είναι το Σωματείο Υπαλλήλων Επισιτισμού Τουρισμού, που ενδεχομένως για πρώτη φορά ένας συνδικαλιστικός φορέας ασχολείται με πολιτιστικά δρόμενα και προς τιμή του αυτό. Και από όσο έχω συζητήσει, υπάρχουν βλέψεις να ασχοληθεί ακόμη περισσότερο, ώστε να μπορέσει να ενσωματώσει τη δράση την οποία υπάρχει, ας πούμε, στους επαγγελματίες και σε πράγματα τα οποία δεν είναι άκρως συνδικαλιστικά ή πολιτικά. Ο άλλος οικοδεσπότης μας είναι επίσης ένα άλλο σωματείο, ένα καλλιτεχνικό σωματείο, η Εξάβδα. Βλέπετε εδώ στα Γιάννενα, κυρίως στα Γιάννενα, οι άνθρωποι ασχολούνται με πολιτιστικά γεγονότα και δημιουργούν συλλόγους. Το κάνουν πιο οργανωμένα, το κάνουν πιο συνείδητα. Η Εξάβδα είναι ένας σύλλογος καλλιτεχνικός που έχει ανεβάσει πάρα πολύ όμορφα έργα, πολύ δύσκολα έργα και είναι προς τιμή τους το ότι θελήσαν να είναι οι οργανωτές, οι συνδιοργανωτές σε αυτή την εκδήλωση. Επίσης, οι Ρεμπετόφιλοι, ένας άλλος σύλλογος, βλέπετε υπάρχουν πολλοί σύλλογοι, που αποτελείται από μουσικούς, ερασιτέχνες, είτε επαγγελματίες από ό,τι μου είπαν τα παιδιά. Καλά τα λέω. Λοιπόν, οι οποίοι θα παίξουν μετά τα τραγούδια. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τέλος θα ευχαριστήσω τον Βασίλη, τον Ευαγγέλο, για την τιμή που μου έκανε να ασχοληθεί, να βρει τους ανθρώπους, να το οργανώσει όλα αυτά. Είναι ένας μουσικός γόνος μεγάλου ντόπιου μουσικού και τον φίλο μου και κουμπάρο μου, τον Νίκο τον Γουλέ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά. Θέλω να σας πω τώρα λοιπόν για το βιβλίο, το πώς ξεκίνησε το βιβλίο. Το βιβλίο ξεκίνησε περισσότερο ως αστείο. Κουβεντιάζαμε κάποιοι φίλοι για τα τραγούδια, για το πώς γλεντάμε και φτάσαμε στο να πούμε για τα ρεμπέτικα. Διότι και εγώ έχω ακούσματα ρεμπέτικα και εκείνοι είχαν, οπότε ξεκινήσαμε με το κόνιαλι. Συνειδητοποιώντας το κόνιαλι το οποίο τραγουδούσαμε και χορεύαμε στην Μακεδονία ήταν το θρακιώτικο το κόνιαλι, τουλάχιστον έτσι το έχω βρει εγώ, να μην πω κάτι το οποίο δεν ισχύει, το οποίο είχε πάρα πολλά στοιχεία από φαγητά. Και συνειδητοποίησα ότι υπάρχουν πολλά τραγούδια τέτοια. Από ό,τι με είχε πληροφορήσει και ο φίλος Βοηλίας, φαγητά και τρόφιμα δεν υπάρχουν μόνο στα ελληνικά τραγούδια, αλλά και σε τραγούδια jazz, έτσι δεν είναι, Ηλία? Είχε κάνει μια εκπομπή παλιότερα. Συνεπώς είναι κάτι το οποίο απασχόλησε τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε άλλες χώρες, το να ενσωματώσουν μέσα στην μουσική τους, μέσα στα τραγούδια τους, φαγητά ή προϊόντα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε η ιδέα για το βιβλίο. Θεωρώντας ότι είναι κάτι απλό. Τελικά αποδείχθηκε ότι δεν είναι κάτι απλό, διότι όπως υπόθηκε και πριν, είναι πολύ δύσκολο και πολύ θολό το τοπίο να βρεις ποιος έχει γράψει τι και αν είναι αλήθεια, γιατί δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία. Ελπίζω να ασχοληθούν περισσότερο οι ειδικοί και να ξεκαθαρίσει αυτό το τοπίο. Το θέμα είναι όμως ότι μαζέψαμε αρκετά τραγούδια και υπάρχουν κι άλλα, τα οποία μέσα από τους στίχους βγάζανε φαγητά. Είτε με την έννοια της κοπτικότητας, είτε με την έννοια της περιγραφής των επαγγελμάτων, είτε με την έννοια της περιγραφής των συνηθιών, όπως είναι η κακαδιά. Είτε αναφέροντας το πώς περνούσαν οι άνθρωποι αυτοί, όπως είναι η φασολάδα ή το ελτάμπα. Το βιβλίο συνοδεύεται από ένα CD, που ουσιαστικά χαρίζεται και καταφέραμε να το κάνουμε αυτό γιατί υπήρξαν κάποιοι άνθρωποι, κάποιες εταιρείες οι οποίες χορηγήσαν ουσιαστικά την έκδοση του CD. Είναι προς τιμή τους σε αυτές τις εποχές. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους αυτούς. Και έτσι έχουμε ένα βιβλίο το οποίο συνδυάζει μουσική και φαγητό, κάτι το οποίο συνηθίζεται πάρα πολύ στην Ελλάδα.
συνηθιζόταν μάλλον, γιατί σήμερα έτσι όπως είναι τα πράγματα και τρέχουν πανικόβλητοι όλοι, δεν υπάρχει χρόνος όχι για να συνδυαστεί μουσική και φαγητό, αλλά για να βρεθεί η οικογένεια και να καθίσουν να φάνε μαζί. Ελπίζουμε λοιπόν, μέσα από προσπάθειες που γίνονται από διάφορους συλλόγους, όπως και εδώ έχετε ένα σύλλογο στον οποίο συμμετείχα και εγώ και είμαι και επίτιμο μέλος, έτσι δεν είναι, Θοδωρή? Η Λέσχη Γαστρονομίας Αλέξανδρος Γιώτης, που κάνει μια πολύ καλή δουλειά, προσπαθεί να μάθει την γαστρονομία, την τοπική γαστρονομία στους Γιαννιώτες, να μπορέσει να διδάξει πράγματα, να μπορέσει να αναβιώσει ακόμη και προϊόντα. Οπότε ελπίζουμε ότι μέσα από αυτό θα μπορέσει πλέον και η τοπική κοινωνία να επαναφέρει και κάποιες συνήθειες που υπήρχαν από παλιά. Οι συνταγές βασίζονται στην παράδοση, αλλά είναι λίγο πειραγμένες, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε πριν. Είναι λίγο πειραγμένες γιατί ναι μεν υπάρχει η παράδοση, αλλά εμείς σήμερα ζούμε στο 2016, πάμε για 17, θα πρέπει να υπάρξει και μία νότα διαφορετική κατά την άποψή μου, στηρίζοντας πάντα τη βασική συνταγή στην παραδοσιακή κουζίνα, χωρίς να χάσει το χαρακτήρα της και να μπορέσει να δώσει μια άλλη έννοια στο τι είναι γαλινομακαρονάδα, στο τι είναι πίτα, στο τι είναι σαλάτα με ραπανάκια. Μέσα στο CD υπάρχουν 2 τραγούδια. Καταρχήν, τα τραγούδια είναι από την Μικρασιατική καταστροφή μέχρι και τον εμφύλιο. Αναφέρονται εκεί. Είναι ένα ταξίδι μέσα στην ιστορία της σύγχρονης Ελλάδας. Οι ρεμπέτες είχαν την τάση να γράφουν είτε για να περιγράψουν, όπως είπαμε, την καθημερινότητά τους, είτε για να πούν το παράπονό τους, είτε για να δείξουν τον έρωτά τους και 1002 άλλα. Συνεπώς ήταν μια μουσική, κάποια τραγούδια τα οποία έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα, των λαϊκών ανθρώπων. Με αυτή τη λογική λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί βγάλαν τα τραγούδια αυτά, χαρακτηρίζοντας ουσιαστικά τις περιόδους εκείνες, είτε με την Κρημιδαρού στον Πειραιά, που είναι η σημερινή Δραπετσόνα, που ζούσαν μέσα στις λάσπες οι πρόσφυγες, είτε στον πόλεμο, είτε στον εμφύλιο, όταν τους είχαν πάει η εξορία, και το συγκεκριμένο το Αχ Φασολάδα που είπαμε γράφτηκε εκεί, πατάει σε στίχους, μάλλον σε μουσική του Αχ Βαλεντίνα, και το ανεβάσαν ως θεατράκι οι εξόριστοι για να διακομωδήσουν την καθημερινότητά τους, γιατί η τότε κυβέρνηση τους είχε σταματήσει την σύντηση και έπρεπε με δικά τους χρήματα να μπορέσουν να συντιστούν. Το πιο φτηνό τότε, όχι σήμερα, σήμερα είναι πανάκριβα, ήταν τα φασόλια. Λοιπόν, οπότε πήραν και τρώγαν πρωί, μεσημέρι, βράδυ φασόλια. Και για να μπορέσουν αυτό να το διακομωδήσουν, το ανεβάσαν σε ένα θεατρικό και αρχίσαν και τραγουδούσαν το Αχ Φασολάδα. Ανέκδοτο τραγούδι, το οποίο το βρήκαμε σε ένα βιβλίο Εβραίος και Αριστερός, έτσι λέγεται το βιβλίο, δεν θυμάμαι το συγγραφέα, συγγνώμη. Και το άλλο είναι το Ελτάμπα, που επίσης αναφέρει μια ταραγμένη εποχή της σύγχρονης Ελλάδας, όταν οι Εγγλέζοι ουσιαστικά μπήκαν στη χώρα και διαφεντεύαν τον τόπο κάνοντας διάφορα έκτροπα, δεν είναι τις παρούσεις θα τα πούμε. Ένα από αυτά ήταν το να εξορίσουν μια σειρά κόσμο, είτε συμμετείχε είτε δεν συμμετείχε, ας πούμε, στον αγώνα εκείνο. Ένα τραγούδι το οποίο άλλαξε πολλούς στίχους, όπως επίσης υπόθηκε κάποια εκδοχή από αυτό το τραγούδι ο Γιώργος ο Κατσαρός στην Αμερική. Το συγκεκριμένο τραγούδι είναι με διαφοροποιημένους στίχους, το οποίο δεν έχει γραφτεί ποτέ. Δεν έχει τραγουδιστεί ποτέ, συγγνώμη. Συνεπώς υπάρχουν 2 τραγούδια τα οποία για πρώτη φορά εκτελούνται στο CD και εγώ τουλάχιστον είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Νομίζω ότι οι συνταγές καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα
του ελληνικού έτσι, κόσμου, της Ελλάδος μάλλον. Οπότε ο αναγνώστης μπορεί να βρει διάφορες συνταγές, εύκολες, δεν είναι δύσκολες, είναι οικίες ως προς την διατροφή μας και μπορεί και ο ίδιος να συμβάλλει στο να παίξει λιγάκι και να διαφοροποιήσει τις συνταγές αυτές. Παράλληλα, μέσα στο συνταγολόγιο εκεί πέρα που υπάρχουν κάποιες συνταγές που ουσιαστικά πιάνουν τις εθνότητες τις οποίες είναι ελληνικές, αλλά έχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, όπως η εβραϊκή συνταγή του Βόλου, το αρνί με το σπανάκι, που είναι κάπως πιο ιδιαίτερη, και η σούπα της Ανατολής, που πιάνει το μουσουλμανικό κόσμο, που είναι η σούπα του Ραμαζανιού ουσιαστικά. Νομίζω λοιπόν ότι είναι μια καλή προσπάθεια, η οποία έχει γίνει, να ευλογήσω και τα γένια μου δηλαδή, και καλό θα είναι να το πάρετε και να το διαβάσετε και να τα ακούσετε, να χορέψετε μαζί με αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα πείτε, θα τραγουδήσουν τα παιδιά από τους ρεπετόφιλους τα τραγούδια που υπάρχουν μέσα και έξω υπάρχουν μεζεδάκια και ποτέ άλλα. Μην τους αφήσουμε μόνους όμως εδώ να τραγουδάνε, είναι κρίμα, έτσι. Να είστε καλά. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, μήπως? Θα ήθελε κανένας από τους φίλους να πει δυο λόγια, Ηλία, Θάλια, κάτι? Ναι. Νικό. Καλησπέρα. Νομίζω εντάξει, ευτυχής η συγκυρία που βρισκόμαστε εδώ. Το βιβλίο ήρθε στα χέρια μας, ήρθε στα δικά μου τα χέρια το καλοκαίρι, νωρίς το καλοκαίρι. Είναι εγωιτευτική η διπλή παράθεση μιας κληρονομιάς πολιτιστικής της χώρας, γιατί και το ρεμπέτικο και οι συνταγές που φιλοξενούνται είναι στην ουσία μια καταγραφή ιστορική όσων συνέβαιναν στις δεκαετίες τις οποίες αναφέρεται το βιβλίο. Ήδη έχουν μιλήσει προηγούμενοι και έχουν πει για τις σχέσεις τις πολιτισμικές. Ακόμα όμως και ο τρόπος που το ρεμπέτικο έβλεπε τη γυναίκα ή το φαγητό, ο ρεμπέτης ο οποίος περιέγραφε το φαγητό, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ως καταγραφή. Τουλάχιστον για μένα που είμαι δημοσιογράφος γεύσης και βλέπω το συγκεκριμένο κομμάτι. Θα σταθώ πολύ λιγότερο στις συνταγές που γράφεις, γιατί όπως είπες είναι περισσότερο προσχηματικές, ας το πούμε, για να μπορέσει να στηριχθεί όλη η υπόλοιπη δουλειά που έχει γίνει, η οποία είναι πραγματικά πολύ σοβαρή, έχει γίνει έρευνα σε βάθος. Για εμάς ήταν ένα μεγάλο δώρο, τουλάχιστον αυτό αισθάνομαι εγώ. Και σας ευχαριστούμε πολύ. Ναι, για μένα αυτό το Σαββατοκύριακο ήταν ένα πολύ ευτυχές Σαββατοκύριακο. Απ' τη μία το δικό μας συνέδριο στο Μουσείο Γεροτεχνίας ως θέση γαστρονομίας Υπήρου, που ήταν μια εξαιρετική εμπειρία για όλους μας, με τόσους εκλεκτούς προσκεκλημένους. Απ' την άλλη ο φίλος, ο Νίκος Φωτιάδης, τον οποίον, να πω την αλήθεια, συγκινήθηκα και λίγο έτσι που τον ξαναείδα τώρα, γιατί μου έφερε αυτόματα στο μυαλό πάρα πολλές σκηνές και με τον δικό μας τον Αλέξανδρο τον Γιώτη και με γαστρονομικές εμπειρίες κτλ. Και ήταν ευχάριστη έκπληξη, γιατί εγώ δεν το ήξερα το βιβλίο, δεν το είχα δει, και ήταν ευχάριστη έκπληξη όλο αυτό το μείγμα. Πρέπει να σου πω ότι το μισό το διάβασα ήδη δηλαδή. Καθώς επίσης και ότι βρήκα και το άλλο βιβλίο, το που έλειπε από τη βιβλιοθήκη μου, με τον Αλέξανδρο τον Γιώτη, το Ελιά και Ρίζη. Ο Νίκος Φωτιάδης είναι μια πολυσχηδής προσωπικότητα και είναι κυρίως ένας άνθρωπος καρδιάς. Και αυτό μετράει τις περισσότερες φορές περισσότερο και από τα επαγγελματικά και από τα τεχνικά και τις τεχνικές δεξιότητες. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και να σε βλέπουμε συχνότερα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε
ακούγοντας τα παιδιά εδώ και όποιος θέλει παίρνει μεζεδάκια με τη φασολάδα. Ξεκινάμε με τη φασολάδα. Γιάννα το είπε. Πάμε και στη Βαρβάρα τώρα. Μίλησαν πολλοί οι καθηγητές εδώ. Ήταν ένα τραγούδι του Τούντα και το απαγόρεψε, ήταν από τα πρώτα που απαγόρεψε ο Μεταξάς το Σεπτέμβριο του 1936. Είχαν πουληθεί 30.000 δίσκοι, ενώ ήταν 25.000 στα γραμμόφωνα. Το γράφει ο Σχολέλης αυτό, ένας μουσικολόγος. κεφαλόπουλα μαυράκια. Το καλάμι της στο χέρι κι όλη νύχτα στο καρτερί. Περιμένει να τσιμπήσει, το καλάμι να κουνήσει. Και ένας κεφάλος βαρβάτος, όμορφος και κοτσονάτος, της Βαρβάρας το τσιμπάει, το καλάμι της κουνάει. Μα η Βαρβάρα δεν τα κάνει, τον αγκίστρωσε το πιάνει. Τον κρατάει στα δυο της χέρια και λιγώνεται στα γέλια. Πρόσεξε μωρή Βαρβάρα, μη σου μείνει η λαχτάρα. Τέτοιος κεφάλος δεν είχε, δύσκολα να σου πετύχει. Βρε Βαρβάρα μη γλιστρήσει και στη θάλασσα βουτήσει. Βάστα τον απ' το κεφάλι, μη σου φύγει πίσω πάλι. Στο καλάθι της τον βάζει και από ό,τι πια
κάθε ψάρι. Για ένα κέφαλο θρεμμένο όλη νύχτα περιμένω που θα έρθει να μου τσιμπήσει το καλάμι να βουνήσει. Ο Λάμπρος θα μας πει, θα σου τηγανίζω ψάρια με πατσάρια σκοβερά. Να σε κάνω τέρι μου. Είμαι εργάτης τιμημένος όπως όλοι εργάτα και τεχνητής προκομμένος ο χαμαναμάνο κλαιοντάρι στη δουλειά και τεχνητής προκομμένος ο χαμαναμάνο κλαιοντάρι στη δουλειά. Σκαλώματα να ανεβαίνεις να μου κάνεις ο χαμαναμάνο σκέτσα και γαμώματα. Να ανεβαίνεις να μου κάνεις ο χαμαναμάνο σκέτσα και γαμώματα. Πατσάρια σκορδάλια να βλέπουν όλα τα βράδια ο χαμαναμάνο με ρετσίνες και φίλια. Θα βλέπουν όλα τα βράδια ο χαμαναμάνο με ρετσίνες και φίλια. πρόσωπα μοντέρνα. Πάνε όλοι ένας-ένας οι αστέρες της ταβέρνας. Εκεί πάει ο Παπαρούνας, ο Βαρέλας κι ο Μουρούνας. Πάει ο Σκόρδος ο Τεμπέλης και ο Θρούμπας ο Τσιγέλης.
μεθάει με το πρώτο. Εκεί πάει και η σταμάτα που μεθάει και σπάζει πιάτα. Πάει και η κυρά πιπίνα για να πει καμιά ρετσίνα. Σε ένα τέτοιο ραβανίσι ποιος μπορεί να μην μεθύσει. Άλλος τραγουδάει, χορεύει κι άλλος έρωτα γυρεύει. Άλλος πίνει και πληρώνει κι άλλος ζούλα την καρφώνει. Βρε Λινάρδο ταβερνιάρι, γράψτα κάτω από το σφουγγάρι. Ευχαριστούμε. Θα πούμε ένα ακόμα τραγουδάκι και μετά να πάμε όλοι για τον περίδρομο. Αρμή με το σπανάκι. Η Ελένη Ζωτοχύρα είναι ο τίτλος του Γιωβάνη Θεός. Η Ελένη Ζωτοχύρα δεν τη έχει κακομοίρα. Ένα καιρό άντρα έχει, η καημένη δεν αντέχει. Κάθε βράδυ ανεστενάζει κι απ' το σώμα φλόγες βγάζει. Νέα είναι δεν ταιριάζει, γέρος να την αγκαλιάζει. Ξεπόρτισε και λέγει, τι να κάνω κι όλο κλαίγει. Όμα να πεις τι λυπάται, κάθε βράδυ τι θυμάται. Κι ο μπακάλις αν περνάει, στέκει την παρηγοράει. Έτσι το θέλε η μοίρα, δεν είμαστε Ζωτοχύρα. Το μάθε το γαζαπάκι, την εστέλνει ένα αρμάκι. Ψήσε το με το σπανάκι, γιατί θα έρθω το βραδάκι. Ευχαριστούμε. Ήταν και πεντόφιλοι. Χαρίλα, το χαρίλα.
Ναι, από πάνω. Ο Φάνης έκανε δύο. Δύο. Άστα να πάει. Ξεκινάμε τώρα και Δεν μπορώ, εγώ θέλω να παίρνει και αέρα. Δεν μένει με καπνίστρια. Δεν τα μαγειρέψα. Εμείς τα μαγείρεψε το γραφείο του πολιτισμού. Άλλα πετυχαίνουν περισσότερο, άλλα λιγότερο, αλλά είμαστε σε μια Λοιπόν, κοίταξε, το μόνο που Και
Έτσι ακριβώς αυτό είναι, τίποτα. Μπράβο, Έλα γλυκέ μου. Ο Νίκος είναι η πλάκη με τις καβαλιώτες, δεν τα πάμε καλά. Σαν να κάνεις αφιέρωση.
Αύριο πρωί ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Εμείς θα είμαστε έξω. Άμα ξέρω εγώ, παίρνεις τηλέφωνο. Αναλόγως το πρόγραμμα σου. Παίρνει πέρα τηλέφωνο. Αν δεν συμφέρει. Θα πάμε πιο Δες το πρόγραμμα σου και έχω τα πρόγραμμα σου. Πάρε τηλέφωνο, άμα δεν δες τις ανάγκες.